Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Padre ημών εν της προεκκλησίας του ονομάς Πέτρου Ασυνής εν κύλο θεριμάς, όσο ουρανός και της γης των άνθρωπων ρεβίσων δώσουμε σήμερα, και άσκε τα θρήματα ημών όσοι και εμείς τα φάσεις πειρέθημον, και εμείς να εξημάς πήρασμα, παραδείσαι ημάς. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσα άπειτα σκηνούμε δώσει Κύριε του δυνάμενα και κοφτική κλίση σου που μες οράς του περίου. Η καρδία μου και στάρεις του Ιαλιάς των δεληθιών ζώντα και γάς του Θεού έβρενε αυτό και τριγώνος και αυτή. Ούθης ήταν ουσία αυτή στα τις εστήρες σου και του δυνάμενα βασιλέας του εθνόδου. Μακάρι κατοικούντες εν τέγους στους αιώνας των αιώνας φύσεων. Μακάριος ανήρως την αντίληψη αυτού. Παράσχε να βάσει την καρδία αυτού διέθεση του γράδου και λαθμών στον τόπον έφετο. Και γάρα ευλογία δώσει από Θεό μπορέσεων το εκδύναμις, δυνάμεις ως δύναμη να φύσει το Θεός των Θεός των Θεών. Κύριο Θεός και δυνάμεις άρχισε του χιλιάδες του Θεός Ζέκο, υπεράσπιστα ημών ιδέω Θεός και επίλευσε στο προσμό του Χριστού σου, ότι κρίσιο ημέρα με τις αυλές σου ελευθεριάς και σε έχεις να παρατηθείς εν του Θεού μάλλον εκείνης και να σε μαρτυρών. Ότι έλεος και αλήθεια να απατήρεις του Θεός χάρη και δόξατος. Κύριος σου στερείς καθάρις πορευμένης σε κακία. Κύριε Θεός, δυνάμει μακάριος άνθρωπος, ελπίζω να πιστεύει. Ευδόκησας, Κύριε, τη γη σου απέστρεψα στην εκμαλωσία μου. Αφήκα στα νομία στο λαό σου, καθώς πάστα μαθητείες αυτών. Κατέβασες πάστα την οργή σου, απέστρεψα στα απολογής τιμού σου. Ευίζωσον ημάς ο Θεός του σωτηρίων ημών και απόστρεψε το Θεό σου αφημών. Μη εις τους όνας οργής τη ημί. Μη διατηρείς την οργή σου από γενναίες γενναίες δώσει, έπιστευσες δώσει ημάς. Και ο λαός ευχανθείς επισυλλήξου εμμηνικίες το έργο σου, Κύριος δώσει ημί. Ακούσουμε την αλήθεια του Κύριου πρόσωπου, την αλήθεια του λαού του και του ζώου αυτού, οι οποίοι πιστεύουν στην καρδία από αυτόν. Πριν εκεί στον φρούμενο αυτού, σου διάβασε το δεσπίνο σου δόξου των γηγών. Έλεος και αλήθεια συνήθισαν δικαιοσύνη και κατευθύνησαν. Αλήθεια εκ της γης ανέτεινε δικαιοσύνη χρόνου διέκρισε. Και βάρο Κύριος δώσει Χριστόντα και ημών συντακτών αυτής. Και η δικαιοσύνη εναντίον αυτών προχωρέσει και δείξει τον διαβατάσουν. Κλείνω Κύριε τόσο και πάγουσον το φως και παίρνει σημείο, φίλεψε το ψυχή μου, ότι όσοι σημείσωσον τον δρόμο σου χώρου, τον ελπίζουν λεψέ. Ελέησον με Κύριε ότι προσέχει κράξον. Όλη την ημέρα έρχονται ψυχήν του δούλου σου, ότι προσέχει Κύριε την ψυχή μου. Ότι εσύ Κύριε Χριστός, ευτυχής πολλές πάσης που πολεμενισέ. Ενώ εσύ χτύπη την ψυχή μου και πρόσχεσαι στην αντιζήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψον με και πέξα προσιώτη του ψάλμου και στην ομοιοσύνη, Κύριε. Και ούκαι στην κατάργα σου πάντα τα εθνιοσετήσεις ύξους και προσκυνήσουν ο Θεός σου, Κύριε, και δοξάς το όνομά σου. Ότι μέρας εσύ και ποιον θαυμάσαι εσύ, Θεός μόνος οδήγησον με. Κύριε, εν διοδό σου και επορεύσομαι την αληθεία σου, ευπαθείτε η καρδία μου που πείσαι το όνομά σου. Εξομολογήσομαι σε Κύριε Θεό με όλη η καρδία μου και δοξάσου το όνομά σου στον αιώνα. Ότι το έδω σου με με κερδίσει την ψυχή μου εξ του του. Ο Θεός παρά να με επανέσει και συναγωγή κρατών ζήτησα την ψυχή μου. Και ο προέθεντος ενώπιον αυτών και εσύ, Κύριε Θεός μου, εκκλίνημον ελεήμον μακρόφωνος και κουλαίος και αληθινός. Επίβλεψον ευεβαίνε εις τον δόστο κράνος που δεις πίσω στον νερό του Χριστή σου. Πίσω με την ουσία του αγαθών και τους αμυσμούνται ελληνικές και πήρεσαν. Ότι εσύ και εσύ, Κύριε, βοήθησαν με παρακαλές άλλων. Πίσω με την ουσία του αγαθών και τους αμυσμούνται ελληνικές και εντύπωσαν. Ότι εσύ, Κύριε, βοήθησαν και παρακαλές άλλων. Δόξα με την Κύριε και πνεύμα και νύχια εις τους όνος. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός, αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός, και ελεύθερη, ελεύθερη.
Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίου Σοφρόνας Ταμήν, ότι ημάς γεννήτης εκ Παρθενέου του Σταύρου συνεπομείνας ανατέου θανάτου θάνατος και λεύσας, και έγκαρση λύσης του στός δεν υπαλλήσου ευλάστη Κυρία σου. Δείξον τη φιλανθρωπία σου ελέημον. Δέξτε εντεύχουσας εθετόμων βεβαίουσαν υπέρ ημών και σώσους και ημών λαών ευεργοσμένων. Μη την παραδοχή μας εις τέλος για το όνομα σου Άγιον και μη διασκεδάσει τη διαθήκη σου και μη αμοστείς το λέω σας μου ότι Αβραάμ τον εαυτό σου. Ισάκ τον δούλο σου και Ισραήλ τον Αγιόν σου, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός ισχυρός, Άγιος Θεός ελέησον εμάς. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύμα και νυν και Ιησούς Φώνας, τα μην Παναγία Τρία ελέησον εμάς. Κύριε ράση μαρτίας ημών δέσποτας και χώρες της ζωής ημών. Άγιοι επίσκεψε Κυρίας εσενής ημών και το όνομα σου, πυρελές, πυρελές, πυρελές. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύμα και νυν και Ιησούς Φώνας, τα μην. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου. Ερθέτε η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου. Ως εν ουρανό και της γης των άνθρωπων των ελπίσεων δώσεων σήμερα και άψη τα πνευματεύων. Ως και εμείς αφήνουμε στο φιλέτσι ημών και εμείς εν εξ ημάς πειρασμών, αλλά αλήστε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των ουρανών εδέξω την θεία χάρη διαδοσών χιλίων πάντα ζητάτε της προσκύνων εντριάδε των Αθέου Ιωάννου εξώς το βόμα χάρη τόσια. Ευαξίωσε θυμούμεστε υπάρχεις άρκα και πίσω στα θείας αγών. Κύριε λες, πυρελές, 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 πυρελέσον. Κύριε λες, πυρελές, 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 πυρελές. Κύριε λες, πυρελές, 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 πυρελέσον. Κύριε λες, πυρελές, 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 πυρελές. Πυρελές, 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 πυρελέσον. Ον πάντη κύριο και πάση ώραν ουρανό και πηγής προσκυνούμενος και δοξαζόμενος. Χριστός ο τους μακρόθμος βολέδος βολέσταχος. Ο τους δικαίος Σαραβών της αμαρτωλούς ελών. Ο πάντως καλός σωτηρία της Ευαγγελίας των οδών των αγαθών. Αυτός Κύριε πρόσεξε και μόνο διαρωτάφτος εντεύχεις και την μόνο τη ζωή και τη ζωή μου προς την εντολά σου. Τάψη κάσιμον αγίασον, τα σώματα άρνησον, του λαιμούς διόρθωσον, τα ασθενείας κάθαρον και ρίσε μας, ο πάσης λήψεως κακόν και οδύνης. Ήξον ημάς ίσου αγγέλης, για την παραβολή αυτού του φρουρούμε και του γαντήσεως του εδεσπίστος και στηρευίνους εν απροσδόξης. Ό,τι ευλογητός του σώμας αμήν. Κύριε λες, πυρελέσον, δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίου Πνεύμα και νυν και Ιησούς σώμας αμήν. Την τιμιωτέρα του χερουβίμ και έντοξου τέρας ηγωτής του Σεραφείμ. Την αδιαφόρος ολών τεκούσαν ενόντως ο Θεός σε μεγαλύνομαι. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνει του πρόσωπου αυτό εφ' εμάς και λύσε ημάς. Αμήν. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, μακροθυμής εκ της ημών πλημελήμαση, και άφη της παροής ώρας θα μονιμάς εκ του ζωβίου ξύλου κρεμάμενος, το ευνόμο ληστή την στον παράδεισο νοδοκής σας είσοδο και θανάτου των θάνατων όλες σας, η λάση την ελθαπινής και μαρτωλής και αναξιζούλης σου, η μάρτω μεγάλη την ομίσαμε και εγώ και έσμενα άξερα τα ματέμων και βλέψεις τρίψους του ουρανού, διότι κατελείπουν τη δόμα της δικαιοσύνης και πορεύουμε της ελεύμας ευγαρδιών ημών. Αληθεύονται εσύ ανήκας στον αγαθό, εταφήσει εμών Κύριε κατά το πλήθος του ελέους σου, σώσον εμάς διά το όνομά σου Άγιον, ότι εξέλιγον εν μάτιο και τη ημέρη εμών. Εξελίγμαστης του αντικειμένου χειρός και άφησε με τα μαρτήματα, και έκρουσον τους αττικού αιμοφρόνου με τον παλαιόν αγαθέμενοι άνθρωπον, τον ένα δυσσόμετο και συζήσομαι το μετέρω δεσπότη και δαιμόνι. Ποιου τότε εις ακολουθούντες μπροστά μας στην αιώνιον ανάγνωση, καταντήσουμε νεύτα πάντων στην ελευθερία κατοικία. Σίγα, η όντως αριθμή εφροσύνη και αγαλίες των αγώντας Χριστός δώσουμε και εσύ δόξα να βέβομαι, συν τον άρθρο σου Πατρί και του Παναγίου και αγαθός ζωγιός πνεύμα την ίδια εις τους όρας των ουρανών. Δεύτερος μίσος και προσπέσου του Βασιλείου Θεού. Δεύτερος μίσος και προσπέσου του Βασιλείου Θεού. Δεύτερος μίσος και προσπέσου του αυτοθείς του Βασιλείου Θεού εμάς. Ευλόγη και ψυχή μου τον Κύριον Κύριο Αθώνων ελάτη της πόλας, του λόγης του μεγάλου πλεπενής, αλαμαρώνας προς σημάτιον. Έκτιον του ουρανού σου δεν εστεγάζει με τα σιδηρά αυτού και της λέμπτης βασιν αυτού βρεγαλών εκτριών αίμων. Ο ποιόν του συγκρούς αυτού πνεύματα και του δούλους αυτού γρός λόγα. Το θεμελιόν την γίνει ευγνές παρέστος που της στον ελατεών. Άμεσο του μάτι του παιδιών και να έρθει τον τέλος του δείγμα. Απολυτήσεις του φέρσου με το φωνή του αντί του διάψη. Αναβαίνεις τον όρο σου παιδίες του κομμάνα των παιδιών σε αυτά. Όριον έθω παρελεύσου δεότα επιστρέψου η καλύψη τη γη. Το εξαποσπέραν πηγάς την φάλαξη να δουν το ωραίο τελείως του δείγμα. Ότι ούσι πάντα θηρία του αύριο προσδέξουν και όλα και ζήψαν αυτόν. Βάφτερα πεινά του ράνου κατασκηνώσει προς το πετρό του συμφωνεί. Ότι ζων όρις την εμπερών αυτού που καθόταν έδωσε υποστάσεις τη γη. Το εξανατέλους του πάτης της και εκτρέπεται
βαρύνει πρόσωπον εν ελαίο και άνθρωπο καλή άνθρωπο στηρίζει. Όταν εσύ ταξίδια τα παιδιά του ταξίδια του παιδίου και του λιβάνου εφίδευσας, εκεί του θείανος έψου στην κορολίου κατοικία γείται αυτών, όλοι τα υψηλά της Ελλάδας και τα καταφύγη της λαοής. Επίσης ευλήνης και ρουσεριος γεμοντής εν αυτού του σκότος και τον ίξ. Εν αυτή τελεύσετε πάντα θρημή τη θηρία του δρυμού. Σκήμη οριόμενη του αρπάσει και ζητήσε παραδοθαυρός εν αυτής. Ανέτειλοι ο ίδιος και συνήχθησαν και στον άντρα του τον κοιταστήσονται. Εξελεύσετε άνθρωποι του έργων αυτού και την εργασία αυτού εις εσπέρας. Όσοι με μεγαλύτερα σου Κύριε πάντα σου φύγει επίσης, ποιότητα της θυσεώς. Αυτό θα τα συνεργαλεί και ευρύχονται και πετάγουν και στην αριθμό σου ανεκρά με μεγάλο. Εκεί πλοία διαπορεύονται τράκονικους ον έφρασε στην πέτσιν αυτή. Πάντα προς υποζωγός δεν είναι αυτήν εις εύθερωτόντος του αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξτε τους την χειράντα συμμεταπλησούνται Χριστό και δώσα προστρέψοντος δε το πρόσωπο ταρακτήσονται. Ανταλείς το πνεύμα αυτό και εκλείψους εις το πον αυτόν επιστρέψουσιν. Σωστονείς το πνεύμα σου και χτιστήσουν και να γεννήσει το πρόσωπο της γης. Του εδόξου Κυρίου στους αιώνας. Εφρόντιζε Κύριος ο της αυτού. Το επιβλέπουν τη γη και βιον αυτήν τρέμουν αυτόν προς τον ωραίον και καπνίζονται. Άσπρο και τη ζωή μου στα λόγια του όμως υπάρχω. Η νυχτή αυτή διαλογή μου εγώ δεν φροντίζω με το Κυρίο. Εκδίδεται με αυτού από τη γης και άγνωστος που υπάρχει να αυτούς εγώ, ύψη μου των Κύριων. Ο ίδιος είναι της να αυτού του σκότος και είναι τον ίξ. Όσοι μεγαλύτερα σου Κύριε πάντα σε φυλακή σας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα του και νύχια εις τους αιώνας του Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σε. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της των πόντων ενώσεως Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισούντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών, Αντωνίου του Ταινίου Πρεσβυτερίου της Έγκριτων Χριστού Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός ημών Νίκολος Ιερομονάχου και πάστης εν Χριστώ εγώ αδελφότητος. Υπέρ της Αγίας Μονής Ταύτης πάσης μονής πόλης του χώρας και των πίστικων αναναύτες, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευγρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και γερών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόνων πληθωρούντων, νοσούντων καμνόντων εκμανόντων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πληστήν ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελεήσων και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, και συγχωρητή. Της Παναγίας Ακράδου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθήν Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μονεύσαντες για αυτούς και άλλους, και πόσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθούμεθο. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε, εκέφρασα πλώσε εις ακούσον μου, εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, εκέφρασα πλώσε εις ακούσον μου, πρόσχες τη φωνή την δεήσεων. Έτον και κραγένε με πρόσε εις ακούσον μου, Κύριε.
Θεού του οίκος της αγνός και του ποθουμένου τετυχικάς, τούτου παραθήκα, δεξάμενος λαγίδατοριος, ορπαρεξίαν της όπιστον υπέρ των συμφωνημών. Ενεπίθον οδός επιμενάσαι, Κύριε, υπέμενε η ψυχή μου εις το λόγο σου, ελπίσεν η ψυχή μου επί των Κύριων, διέσαν να πας εσύ, δια παντός και εκτριμμένος, όμως εις το προτέρω, των Θεών θεάσαστε, εφεποτήσας, και γνωστός είδες με, την αυτού εικόνα, δεδεγμένος προς εμφυρίαν, πατρούδια σύντομος, γνώσης ο Υιός και αποδείξεις, Ιούδε και γεννήτωρος μία η ουσία γνωρίζεται, και η ίδια πάντων, ταυτότης αναφέρεται σε αυτός, και βασιλεία και δύναμης, δόξα και προσκύνησης.
μαγισμένος το Θείο περισσόσαστε
και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Ελθεδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού Παύλου των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών και των ευλαβών προσκυνητών της Ιεράς Μονής ταύτης. Ελθεδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και δημοκτητόρων της Αγίας Μονής ταύτης και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εθάδευσεως κειμένων και άπανταχου ορθοδόξων. Ελθεδεόμεθα και υπέρ των αδελφών ημών, των της διακονίες όντων και πάντων που διακονούντων και διακονισάντων, εν τη Αγία Μονή ταύτης. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις και εσύ τεν δόξον, αναπέμπομαι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεξίωσον Κύριε της Πυροδάφτη, να μάθεις και αυτήν μας. Προητώσει Κύριε Θεός του Πατέρα μου και του Θεού Σαμαρτών μας, τους μας αμήν. Γέννη του Κύριε του Θεού του μας καθάρω και της Εμελισσίας. Ευλογικός Κύριε διδάξον και διδάξον. Ευλογικός Δέσποτας και διδάξον. Ευλογικός και Άγιον Φωτισόν και δικαιώμας Ιησού. Κύριε του έλεος Χριστόν ανατέλετον της χειρός σου μη παλίτης. Σύμπλη γένος, σύμπλη γένος, σύλλος αυτές. Ο Πατρίκος του Υιού και του Πνεύματος, νύχια και τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσομαι την εσπερινήν δεήσιν ημών το Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Την εσπέραν πάσαν τελείαν αγίαν ειρηνική και αναμάρτητον, παρά το Κυρίο ετησόμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά το Κυρίο ετησόμεθα. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά το Κυρίο ετησόμεθα. Καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη των κόσμων, παρά το Κυρίο ετησόμεθα. Τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετάνοια εκτελέσε, παρά το Κυρίο ετησόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθούν Μαρίας με τα πάντα των Αγίων Γονεύσαντες. Και αυτός και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομαι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, Πανάζημον, το Κύριο κλείνουμε. Κύριε Θεός ημών, πλήνας ουρανός και πενταβάσης σε σωτηρία το γένος των ανθρώπων, έπαιδε από τους δούλους σου και από την κληρονομία σου. Σιγά το φευρό και του ανθρώπου κριτής, ή δούνε οι τέκλινοντες κεφαλάς, τους ζεαυτών επέταξεν αφήνοντας, ούτε εξ ανθρώπων αναμένοντες βοήθεια, αλλά τους περιμένοντες έλεος και τη συναπεγνεχόμενη σωτηρία, ους διαφύλαξον εν παντή καιρό, και κατά την παρούσαν εσπέρα και την παρούσαν νύχτα από παντός εχθρού, από πάσης αντικειμενής ενέργειας, διαβολικής και διαλογισμών πατέρων και θυμίσεων πονηρών. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και διδοξασμένων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Και την Αθαναήλο υπόν, ότι προφήτε και γραφέ αναφέρουσιν, ευρήκαμε τον Μεσσίαν, τον τόπον του Ιωσήφ,
να σωρεύει το θρέμα των Θεότατων. Και τάχος τα δάκρυα προς ηχθείος αγίνεση, λοιπόν ευθύμως εν Θεότατε Φίλιππε, πολυτιμητών Θείας πίστεως κόσμημα, ψάλλοντες εξετούμεθα τας Θείας πρεσβείας σου, προς τον ευήλατον κτίστην και συγγραφούνταν τα σύμπαντα, ως ανθυρωμένου διανύσσομεν αμένους του βίου των ηχών. Εις πάσαν την εξήφθεν ο φόγκος αυτού και εις τα πέρατα της οικουμένης τα ρήματα αυτού χέρις εν υπερώσιον ο προσλαβόμενος το πνεύμα το Αγίον εν είδη γλώσσων πυρήνων εξ ουρανού καταβάν Φιλίππε Τρισμάκαρς και Βοσκαρίκος. Λοιπόν, τα δικία της αγίνη των λόγων σου, ήρκησας πλήθος του λαού Ασιατίδος, εκποναγρικών συνεργών και συνεκδήμων, Βαρθολομαίων ελθέων, μεθού περετράνωσας, Χριστού την άμμομον πίστη, δίνευτον μος ενήθλησας, και είναι εγκασπόνους, κατοδίνους μαρτυρίου λαμπρού Απόστολε. Στον μου λάβεις η σοφίαν και μελέτη της καρδίας μου σύνεσιν, χέρις ο υψηλότατος νους, ο Θεός των μυστηρίων του Πνεύματος, το σκεύος των χαρισμάτων, η φωτοφόρο λαμπάς, άστραπης Χριστίας και λάμψεως, Αριστοκράτιστον και σεπτών εν διέτοιμα, όπραος όντως και απλούστε και άκακος, η ανάπτυξη των γραφών και σαφήνεια, θάλασσα νοημάτονται των θείων Γρηγόριε, πέλαγος εν Θεόν λόγου, διδασκαλίας ακαινωτών, πιστόν καταπέμψε, ψυχές ημών δυσόπιτο μέγα ελεόν. Και έβρεπε τη σοφία και γλώσσα του να λύσει κρίση, και της θεολογίας βυθός, ορθοδοξίας ο κανόν, ο ευθύτατος, τριάδος την μίαν φύση, ο καταγήν αστρανός, εν μια θελήση ενεργίαται, απλή τη θεότητα παντοδύναμον άκτιστον, ο κατησχυνάς του στην χάρη του πνεύματος και την άχρονον αθετήσαντας θεοσύν, στόμα των θεολόγων ιεράρχα Γρηγόριε, δόξα Πατέρων εν Θεόν και εκείνον έτε και σύμπληνε, εις την Εκκλησία σοδορούμενος ευχές σου το μέγα έλεος. Ναι, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κατά λοιπόν τα επίγεις εκολούθησας Χριστόν και σφραγείς της το εμφυσιμάτι του Αγίου Πνεύματος, απεστάληση αυτού εις τα έθνη τα ολολότα,
Υπόσαν ελπίδα μου είσαι ανατιθήμη, μήτε του Θεού συλλασσόμαι υπό τη σκέπη σου. Μην απολύεις τον δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον η οφθάμη ούτω σωτηριών σου, ο ετοίμασας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, όσες αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαών σου Ισραήλ. Κύριε, εισάκουσα τις προσευχές με βάση την θέση με αληθεία σου, εισάκουσα με τη δικαιοσύνη σου και εμείς έρθεις εις χρήση μετά του δούλου σου, ότι ούδη και αυτής την ενώπιον σου παραζώ, ότι κατεδείξουν ευθυνών στην ψυχή μου. Εδώ πήρες εις γη τη ζωή που εκάθισε μένει σκοτεινή σου πνεύματος Θεών και η κηδίασε με το πνεύμα μου ανεπιτράπη την καρδία μου. Εμείς ημερών αρχιπελέτης εν πάση της έργης σου εν δήμας σου χειράς του πελέτο, διεπέτας Χριστός χειράς του εξιστήμος γεννητρώσει. Ευχής άκουσα με Κύριε σε λείπει το πνεύμα μου, μη αποστρέψει το κόσμο σου πριν και με οθείς με τις καταλέπεις της λάρκα. Ακουστώ πίσω με το πρωί τελειώσω την ψήφη σαλμοέσω με Κύριε εδώ εν υπαρέας με του προσέειρα την ψυχή μου. Εξελού με τον εχθρό μου Κύριε προσκατέφω, δίδαξω με τον πίτο δεν θυμάσου. Ότι εσύ ο Θεός με το πνεύμα στα ορθανοδίκη και η ευθεία, έννοια και το όνομα του Κύριε ζητήσεις με τη δικαιοσύνη σου έχεις άξιες εκθύψεως στην ψυχή μου και το ελέη σου προλαθρέψει του και πολλής πάντως σου τρίβοντας στην ψυχή μου, ότι εγώ δούλος είμαι. Θεός Κύριος και επεφανελήμην ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επεφανελήμην ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επεφανελήμην ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επεφανελήμην ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ως της τριάδος χείσας τον ένα και ως εκ τούτου παρησίαν εκούσει σοι εκτένος προστικτόμεν παρθένεαρη και κατασπαζόμεθα της μορφής σου των τύπων διχέρουσα έμπρουξε ψυχής εκπόδες αντιρρήσε μήτερα πίστας ατεχνία Χριστόν οικετεύουσα. Και από τις μαρτύρες του Χαρισών, με ό,τι την ονομία με απογενώθηκε, και η αμαρτία με λογμήνωση διαπαντός, είπων να είμαστε των φωτεινών, ενώπιος επίσα, όπως άκουγε ο δίθες λόγιος και νυχής ενωγρινές θέσεις. Η δούγαρα ενώπιες ελήφθη και αμαρτίες ελήφθησε με μήτερ μου. Η δούγαρα ληφθηκάψε στα άδεια και τα κρύφια, τις οποίες σου δηλωσάς, μοιρατίες με σώμη και θέσουμε, πληνίσμε και πέτει και όλα ευχαριστήσουμε. Ακουτείς μια αλίες και εκφραστή την αναλιάζοντας τα ιάδια τα πνευμένα. Απόστρεψε το πρόσωπό σου των αμαρτιών σου και πάσης τους ασονομίες με σάλιπτος. Καρδία εκτράπτησε να τιμεί ο Θεός και εμπνεύευτες σε γέρες της εγκάτης μου. Μία απορρίψη με το προσώπου σου στο πνεύμα στο άλλο και μία εντελένης από μου. Απόδοτε την τραγαλία στην σωτηρία σου πνεύμα τη γεμονικός διεξών. Διδάξω αυτούς τους οδούς και ψηφίσει επισέγγιση στην έψωση. Ρίσε με εξυπατρών Θεός, ο Θεός της σωτηρίας μου, αγκαλιάσει την πρόσφατη δικαιοσύνη σου, Κύριε τα χειρμονήσεις και το στόμα μου αγγελεί την ενέσή σου. Ότι ήθελες αστήσεις να δεν κάνεις, όχι καπούν τα και ευδοκίσεις,
Θυσία το Θεό πνεύμα συγκεντρημένων, καρδιές συντριμμένων και τεταψινωμένων θεοσοκύψου ενώσει. Αγάπη Κύριε και ευτυχίωσης και όν και οικοδοθήνων τα δίχη Ιερουσαλήμ, τότε ευεργήσεις της έντρωσης αναφορά και ολοκαυτώματα, τότε αγγίσεις είναι της αστριός μόσου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ως μη υπάρχους άγαθου Θεού λόγου κόρη και προσφύγιον νομπιστών, θεήσεις τα νύμνος αγόμενας, ως διχέρουσας εμνή πάσας πλήρωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, τους πλήρους του άθρου, εκ αρμονή και εκ τανταρίου, η παντέφορος αρρωγή, ανήλυτε μήτε πηγερούσα, και προς Θεόν η αρήποτε μέτρινα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ρητών τα πλήθειου και εξαρκή, των πλούτων παρθένε χαρισμάτα σου εξυπήν, δύο του αγγέλου εγώμεν, αρμονικός τεχερούσα το χέρεσι. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ήλαιος εμείτε το σωνιόν υπέρ των καθόραν, αμαρτίες αυτοπρονές, Θεόν και μυθό ισχυόντων, και σε αυτόν επιστρέψε δυνάμεση. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χάριν πάσαν Κυρία, παρά Θεού ήλυφας, ότε σε αυτήν το Αγίο αυτού θερήματι, σαφώς υπέταξας, οθεν πηγάζεις αυθόνος, της πίστος τιμώσης σε χάριν αΐζων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευλικία Παρθένε, υπαν σεβάμιον λάμπρα σου, του χιλανταρίου ως πλούτον σε πολυτάλαντον, πάσαν ανέθηκε, δεν ημανσίωσε χώρο, ριχερούσα πάνανε και σπαγάνετε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, προσυμπάρεχε κορυφήν εκ Θεού άπαση, της προσπιστισωμένης ορθόδος ευτόρητικουμαν, και καθοδήγησον προς τη ζωή την αΐρων, τυχερούσα δεσποινα Θεό μακάριστε. Αγιοί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ότε Σάββας ο Θείος Θεός χαρίτωτε είναι και της Παλαιστίνης εις ο άδωσον εξοικόνημα, πλήρων κατέληπε και αλλαγήσε προστάτην, ορθοδόξης θαύμαστη και διαβάρα σου. Λυκύφερα έθλιψες εις εύχομεν, σχήρασα εκ προσκύνιον εκτείνουσαν, τυχερούσα πάντημεϊαν αξιεδούλη σου δύο εν πόθο κολό, της ημορφήνας παζόμεθα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, διεδόν της εις χαριτός, παίξον τριχερούσα της ερουμένης σου, την πρεσβεία προσωνέστεκες και πλημελινάδη την συγχώρηση. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, συναψώνου μου παναμωμέ, πάσα στας δυνάμεις σας διεσκορπίσαν, Ιωάννους περίερμωσας, την κοπής αρχήραν θείου λάκρου σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ανεδώς εκπειράσινε, ο οικονομάτους σαν Θεόν είπε, αποστήλε του Κυρίου μου, όθεν ηγετεύος την εστήριξο. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ορατός και αόρατος, κοσμοδία σου δε δημιούργητε, την κοσμή σας απανάχραντε. Άκους διαυτός αιώνους σύμπαντος. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ρίσε τον δίνον τριχέρουσα τους οικέτας σου, και τριτήχη γένου της όσης σου πιστός, καταφυλώσει το Πανάγιο εκείφωνα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευρωμενανής ελιμένας των έσταρτων, εκκυμάτων των δρουβίων λυπήρων, και ως όρλην σαμωσία περιστέρουσα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ξύλο της ζωής εφευρισκόμενη πόνος, σπαζωμένη το ξύλο των σεπτών, ότι χαιρούσα
παρούσα, ο παράδεισος ο έμψυχος. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, όλων μου των νουν εργαστήριων απόδειξον της νοεράς ευχής δικαίωσής σου, διακρατούντα. Δικαίουσα Θεία Νένεια. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, νεάζω, εκμηγώς πανάμουμε προσκυνών σου την Αγίαν εικόνα, και να πω στην απόδειξη έχω της φιλανθρώπου και θείας αγάπης σου, διόδερμος καταφυλών ρηχιωρούσα ομάσω των τύπων σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς Τριάδος, γεγονίας πήλε, συνεργός προς σωτηρία του κόσμου. Τριάδικη Θεία Μρόνιαν διεκμής τρίτη Κύριε παρκώσει εικόνιστο, και τούτο κόρη δικαιώνε στην δευτέρια Τριάδος εκούσεις σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, η λάβρα σου τριχερούσα πάτη μες, εγγυρός και οικουμένην εν πάση, και ο λαός ορθοδόξων σε έχει, της ευλαβίας παλάδιων τίμιων, και πας Χριστός εκδίνει θεϊκήν ενεργίας αυτής της προχαίουσα. Και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων να μη σαββατισόν, τον λαό σου δέσποινα από πάντων του παρόντος αιώνος, και προσθέοντας καρδίας εκτείνει πως δι' παρθένε ημάς καθοδήγησον, η πάντοτε της ευτής σου εικόνη Χριστόν ενδεικνύουσαν. Διάσωσον, από κινδύνους ουρτούρους ο τριχερούσα, ότι πάντες μετά Θεόν εισέ καταφεύγουνε, ως άσχηδαν τύπος και σωτηρία. Άχρατε, η διαλόγου των λόγων ανερμιεύτος, επεσκάτων των ημερών τεκούσα της όπισον, πως έχουσαν μητρική παρησία. Ελεήσον ημάς ο Θεός κατά τον Μέγα ελεός σου, δε βρεθώς επάκουσον και ελεήσον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αντωνίου. Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός ημών Νύφωνος Ιερομονάχου μετά τη συνοδεία αυτού. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφήσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Μονής ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τυχερούσας εν τη λαού σου επάκουσον, βρυκάδια αυτάς Κυρίω ανάφερε, ότι ταχύδε εις ηλεκτρικάς Κυρίω αγαθός, και πεμιέται ως αυτού της τιμώσης επάνανε, όθεν πιστοζόμεν, και την συγχάριν διαφυλάτουσα ημάς από πάσης περιστάσεως. Μυστήσομαι του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Μυστήσομαι του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Άκουσον θείοντε και ήδη κυκλίνοντος σου πειράθου του λαού σου επιθυμείς ο βασιλεύς του χάρου σου, του ονόματός σου μυστήσομαι. Εν πάση γενεά και γενεά. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών, εκετεύσομνε.
εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσφωμενη. Εν τες ημέρες εκείνες, Αναστάσα Μαρία με χορεύτη στην ορεινή μετά σπουδής εις πόλην Ιούδα, και εισήλθεν εις τον οίκο Ζαχαρίου, και εσπάσε την Ελισάβετ, και γένετος ήκουσεν η Ελισάβετ τον ασπασμό της Μαρίας, εσχύρτεσε το βρέφος εν την κοιλία αυτής. Και εκλείστη πνεύματος Αγίου Ελισάβετ, και ανεφώνησε φωνή μεγάλη και είπε: ευλογημένη εσύ η γυναίξη, και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, και πόθεν μη τούτο να έρθει μήτερ του Κυρίου μου πρόσμε, ιδούγαν πως εγένετο η φωνή του ασπασμού σου εις τα ότα μου, εσκύρτησε το βρέφος, εν αγαλιάσει εν την κοιλία μου, και μακαρία επιστέψασα, ότι έστε τελείωσης της ελαλημένης αυτή παρά Κυρίου. Και είπε Μαριά, μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριον, και γιγανίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου, ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού. Ιδού γάρα από τον ίν μακαριούσε με πάσε γενεέν, ότι επίσης με μεγαλείο δυνατός και Άγιο το όνομα αυτού. Έμεινε δε Μαριάμ συναυτίος ημίνας τρεις, και επέστρεψεν εις τον οίκον αυτής. Εσύ Κύριε δόξα Συ, δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, τες εις τυχερούσεις πρεσβείες ελεήμων, εξάλειψον τα πλήθη των εμμών εγκλημάτων. Ελέημον ελέησον με ο Θεός κατά τον ερανεό σου, και κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλληψον το ανώνυμα μου. Όλη σου την ύπαρξη να πονηγίου παρθένε, το Θεό ανεθήκας ξένους τριμματίσας αυτού όργανων, το Χριστόν παίξασα υπερλόγων κόρη, δύο ήρυ φασπανάμουμε, άλλην υπερτιμών και μετά τη δοσήκωση σου, ως πήρα επεγνώκαμε συμμορφήν Αγία κατέχοντες, διχέρους αθεία, εκτύπωμα προσώπου σου σεπτούν, ο προσκυνώντες ενώμενοι, οθωάρομεθα. Σώσον ο Θεός του ναό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Επίσκεψε τον κόσμο σου εν ελέγχη νυχτερμής, ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων, και κατάπεψον εν εμάς τα ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Πανακράτου, δεσποινής ημών Θεοτόκων, και αϊπαρθήν Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίας των Τιμίων επουρανιών δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίας του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμων και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Παπεκροποστόλων, των εναγείς Πατέρων ημών, μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χριστοστόμου, Αθανασίου και Κυρίου Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριάρχων Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενημύρης Σπυρίδωνος, Επισκόπου του Μυθούντος, Νεκταρίου Πενταπόλεως, Λουκάς Εφεροπόλεως και Ιωάννου του Αγίου Φρανσίσκου των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μεροπλήτου, Θεοδωρού του Τύρου μας και Στρατιλάτων, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων των Ρωσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Αγίων και Δικαίωθων Πατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντως των Αγίων, εκετεύομεν σε μόνε πολυελή Κύριε
σώσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. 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 Ελεή και εκτρεμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημών, υπάναμον μορφής σου τριχερουσαμίτε, υπνηστήσεις στο προσφύγιο δε φυγέ, εορθοδόσον απάντων σε βάσμα τιμιό. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πολέμησον παρθένε, υπερευσεβούντων, πολεμουμένων εχθρού επιθέσεσι, και την ειρήνη σου ψυχές εγγενήσουν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ορθόδοξοι τιμώντες θεία σου εικόνα, ο τρικέρουσα ευρίσκομεν άθεση, αγατομάτων και άνεσιν εκ των θρηψεών. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εις κρατεοτάτη, δέδωσες υπήρμη, ο τριχέρουσα εξάβα Θεόφρονος, και ευλαβές η Θεόθεν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, μη διαλείπεις, ο τριχέρουσα ωραίγην, το λαό σου χειρά ουρανόθεν, ή να σε τιμώμεν αμείς τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ενεκρωμένα στην κασανάσης αγκόρη, της γερούσα της αμαρτίας, όπως απάστος τιμωμένης αιώνα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, η δαψιλή σου, χορηγία παρθένε, τριχέρουσα μη πάψα το πάση, της πίστος τιμώσει, δωρίστε εις αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Χριστοτεκούσα, το σωτήρα του κόσμου, Θεότο και έμειτε τριχερούσα, τούτον εξηλαίου. Εις πάντας τους αιώνας. Κυρίως Θεοτοκός, Θεομολογούμεν, η Δία σου σε σωσμένη παρθένε αμή, συνάστομα της χωρίες μεγαλύνονται. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εκ πάσης με ανάγκης φύλατε παρθένε, την κληροχία σου χώρη παλάμωμε, ασπαζομένη σε σου εικόνα κραντέ. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ηλιάσεις εκπαντίας ασθενείας χώρη, στις υμνήτες τριχερούσα αποστηλών, και ουρανών βασιλεία μετόχους πίσω. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ρεύμα των θείων χάρη, τριχέρος αδίδου, τόσο λαό και την πίμνη αέρων, στον χαρακτήρα τιμώντων των θεοτυπωτών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ανήπευτε παρθένε καθαρά ψυχή μου, και τον υφείο αμήν αυτήν άμεσον, Υιό Κύριος σου πρεσβείες νύφη πανάμουμε. Και νύχτεαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, αγάλετε καρδία, πάσα τριχερούσα, των ορθοδόξων εικόνα τιμώσα σου, και τες ευχές σου ελπίζει ζωήν αιωνίων. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζεις την Θεοθόνον, την Αή μακάριστον και παναπομητών, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφόρος Θεότοκον τεκούσαν,
τεινώντας Θεοτόκον, σε μεγαλύνομαι. Δεύτε με το πόθο και χαρμόνης, σε καιρός συστήγων και εικόνα θαυμαγουργών, προσκυνούντες φαρισαίων και ευλογίας, πρεσβείες απ' τις πάντες προσχωρήσομεθα. Σύγχρον Νικολάο το θαυμαστό, μήτε βρυχερούσα, ο πιστέν σου οικομικός, όντι ορθοδόξων, τας εκτενείς δεήσεις, προσάξατε Κύριε το παντοκράτορι. Φίλος και Απόστολος ευθεείς, του μένει, του και μένει τούλο, και νοθέλος αναδειχείς, ηλίχτε Θεόκα, εκκήρυξα σε κόσμο, η τούτου υπερόγων, άρρητον και νοσή. Γέρης Εκκλησίας λαμπρός Κωστήρ και Θεσσαλονίκης, πειμενάρχης Θεοήλης και εις του Ακτίστου, φωτός οργανωσίων και θεολόγος Θώμα, Πάτερ Γρηγόριε. Χέρις των μαρτύρων οδηγητής, Μάτης Κωνσταντίνε και Ισότιμος Αληθός, σίγα επιστέρης και ρίσαν λαγατήτας, λαμπρός με μεγαλύτης απείρης χαριστής. Χριστό υπερόν της μαθητές, εν ειρήνες γλώσσες, εξαπέστειλεν ο Θεός, το θείον αυτό πνεύμα, όπως αυτούς οφείσει, τις έθνες εκήρυξε το Ευαγγέλιο. Χάρη της θαυμάτων παρά Χριστού, λαμπρός εδοξάστης, εν τα τέλος ούτως επτών, όθε το λιξάνον ηθική σου πηγάζει, η άματα ποικίλα, πάτε νεκτάριε. Γέρης Εκκλησίας Νέος Κωστήρ και Αγίου Όρους, εν καλό πείσμα ιερών και ρισμοναζόντων, ο φωτοφόρος ύπνος, Νικόδημε παμάκαρτης νάξου καυχήμα. Χαίρετε αστέρες θεοφανείς του Αγίου Όρους και λίμουν τα θαυμαστά και ευωδιάθη εφρεμοσίων πέος και Ιωσήφ της μάκαρτου άθο καυχήμα. Ουστόρους άθο καθηγητάς, μονάστας μηγάδας, ιεράρχας και αφρίτας, ομολογικάστε, πυρμένας και οσίους, των μόναστων τα πλήθη, εμείς τιμήσομεν. Τετραδεκάριθμο και λαμπρό σύνταγμα του λόγου, ευθυμίσομεν ενώδες, κρύοι και πυρήγα στερός δοκιμαστέτες, εστέφθησαν αξίους. Ήτες αρακοντά, Άσε των αγγέλων εστρατιέ, πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων λιθοδεκάς, οι Άγιοι πάντες μετά της Θεοτόκου, ποιήσατε πρεσβείαν, Χριστός σωθήνε Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αμήν και αεί και σώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Λάσης αμαρτίες ημών, Δέσποτας εκχώρησοντας ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψη οικίες εντας στενές ημών αναγκαίων το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αμήν και αεί και σώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω βασιλεία σου, γεννηθούν θέλημά σου, όσο εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μη τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού.
ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θείαν έλαμψη του Παρακλήτου, εις δεξάμενος πύρος εν είδη, παγκοσμίως ως αστήραν ατέταρκας, και της αγνίας των ζώων διέλυσας, τη Θεία Έγλη Απόστολε Φίλιππε, όθεν πρέσπευε Χριστό το Θεό δεόμεθα, δωρήσαστε ημίν το μεγαλέλεος. Όσα Πατρί Κύριο, Κύριο Πνεύματι, Ορθοδοσία σωστή, Εκκλησία στο στήριγμα και διδάσκαλε, το μοναστόν ικανονή, το Θεολόγον υπέρμαχος, απροσμάκητος, Γρηγόριε θαυματουργέ, Θεσσαλονίκη στο καύχημα κηρύξεις χαρίτος, ηκέτευε διαπαντός, σωθήνετας πικάσιμος. Και μην και αεί και εις τους αιώνας. Ελεήσον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειό σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Ελεόμεθα ελέησον. υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αντωνίου και πάσης τες εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός ημών Νύφωνος ιερομονάχου και της συνοδείας αυτού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών και ευλαβών προσκυνητών της Ιεράς Μονής ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του διαφυλακτήν την Αγία Μονή ταύτη πάσαν μονή πόλη και χώρα, υπέρ και πάσαν την χώρα να χωρίσει την μόνη μουσικού κατά ποτεμού καιρός μακέρες και δρομής αλαφίων και διαπορέων και μηδίων θανάτων, υπέρ του ήλιους δεν είναι και διάλεκτον γενέστην των αγαθών και φιλάνθρωπων, του ανημών λοιπόν αποστρέψει και διασκεδάσεων, πάσαν ολήν και νόσων και κατριμών και λιμένων και ρίσαστε ημάς, εκείς επιμήνες δικαίες αυτών γης και λύσε δεόμεθα υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημών. Υπάκουσον ημών ο Θεός σου σωτήρι ημών, η ελπίς πάντων των πειράτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν και ήλαιος γεννούμην δέσκοντα της αμαρτίας ημών και ελεήσον ημάς, ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός ημών, υλπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και ο Κύριε Πνεύματι και μην και ελπίσουν αυτόν αμήν, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατέρα Αγία. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες Παναχράτου και Παναξαπλητός, δυνάμει του Ιού και ζωοποιού στρατού, προστασίας των δυνάμεων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίας του Κυρίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, του Αγιημενόξου και Παραπρόβατου και Οστόλου. Νεκταρής Πενταπόλου σου και προστάτης της Ιεράς Μονής ταύτης ηγέτων, Νικοδήμου του Αγίου Ρήτου, προφάτης, Αγίας Μονής ταύτης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών Ιωακήμ και Άννης και πάντως των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς τους αγαθούς και φιλάνθρωπους και ειρήνους. Πάντα στο στη Θεία σου μορφή,
Τριγέρουσα κόρη τιμώντας ευλογή πάντοτε, νόσοτε και θλίψεων εξαιρουμένη ταχύ, και αγάπην εμφύτευσον προς το σορτεσμόνιν και ιονικήτατο τη μητρική σου στορκή. Όπως ευχαρίστως των ύμνων της ευχαριστίας νικώντας, έπροπεν αιώνιον ανάπαυσιν. Δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως. Την πάσαν ελπίδα μου εισέλαβα την τιμή, μήτε του Θεού φυλαξών με υπό της γέννης σου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών.